Χθες ήταν έκτη με 53.200. Μελιτίνα Στανιούτα από την Λευκορωσία. Αν και είναι μόλις 16 ετών, πέρυσι στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, στην πρώτη της εμφάνιση σε μια σπουδαία διοργάνωση, ήταν εκπληκτική και κέρδισε το χάλκινο μετάλλιο στο στεφάνι. Εδώ όμως ξεκινάει πολύ άσχημα, πρόβλημα με την κορδέλα. Έχει πρόβλημα. Τις δίνουν άλλοι, βέβαια εδώ υπάρχει σημαντικότατη μείωση. Σπάνια συμβαίνει κάτι τέτοιο. Άτυχη η Μελιτίνα Στανιούτα. Παρά τα προβλήματα που είχε στο ξεκίνημα λόγω της ατυχίας, αναγκάστηκε να αλλάξει όργανο. Αυτό θα της κοστίσει πολύ στην βαθμολογία. Βρήκε τα ψυχικά αποθέματα, συνέχισε χωρίς προβλήματα το πρόγραμμά της στην κορδέλα. Όπως σας είπαμε, είναι το πιο δύσκολο όργανο. Είχε πρόβλημα στην